Πάρα πολύ ωραία. Πάρα πολύ ωραία και πάμε σε ένα άκρος γυναικείο θέμα για σας, φίλες μου. Μιας και σήμερα έχω κοντά μου μια πολύ διακεκριμένη ιατρό, την κυρία Δέσποινα Αρναούτογλου. Καλημέρα, κυρία Δέσποινα. Καταρχάς θέλω να πω, γιατί εσείς έχετε πάρα πολλά μάστερ εδώ. Είστε κάτοχος ειδικότητας δερματολόγου αφροδισιολόγου. Έχετε ευρωπαϊκό μάστερ στην αισθητική ιατρική. Η οποία είστε μέλος Ευρωπαϊκής Ακαδημίας Δερματολογίας και Αφροδισιολογίας, Βρετανικής Ακαδημίας Δερματολογίας, Αισθητικής Ιατρικής και Ανέμακτης Χειρουργικής. Καλέ, πόσα έχετε! Ελληνική Δερματολογία και Αφροδισιολογική Εταιρεία. Σήμερα λοιπόν θα μας μιλήσετε για τη μεσοθεραπεία. Για τη μεσοθεραπεία λοιπόν, που να πω εγώ την αγαπώ ιδιαίτερα και να τονίσω στους φίλους μας παρακολουθούν ότι η μεσοθεραπεία δεν έχει ηλικία. Από πολύ μικρές ηλικίες μέχρι πολύ μεγάλες γυναίκες μπορούν να επιλέξουν τη συγκεκριμένη μέθοδο. Θέλω να ξεκινήσουμε με το τι ακριβώς είναι η μεσοθεραπεία. Η μεσοθεραπεία είναι μία μέθοδος ενέσιμη. Χρησιμοποιούμε ουσίες, υλικά, τα οποία βάζουμε μέσα στο δέρμα με διάφορες μεθόδους, με σκοπό είτε να δράσουμε προληπτικά είτε να δράσουμε επανορθωτικά στα διάφορα προβλήματα που δημιουργούνται στο δέρμα με την πάροδο του χρόνου. Υπάρχουν είδη μεσοθεραπείας. Δηλαδή, μου λέτε ότι άλλο είναι, φαντάζομαι, για μία λάμψη του προσώπου και άλλο είναι ότι για να καλυφθούν κάποιες ρητίδες. Γιατί έχω δει φανταστικά αποτελέσματα από μεσοθεραπείες. Θα μπορούσαμε να κατατάξουμε τις μεσοθεραπείες σε δύο βασικές κατηγορίες. Η μία είναι η ετερόλογη και η άλλη είναι η αυτόλογη PRP μεσοθεραπεία. Η ετερόλογη, θα έλεγα, είναι αυτή που ο περισσότερος κόσμος ξέρει και χρησιμοποιεί. Είναι η μέθοδος με την οποία χρησιμοποιούμε υλικά όπως είναι το ιαλουρονικό, οι βιταμίνες, αντιοξυδωτικά και άλλες anti-aging ουσίες, για να τα περάσουμε μέσα στο δέρμα, έτσι ώστε να βοηθήσουμε στην ενυδάτωση, να αντιμετωπίσουμε τις ρητίδες, να βελτιώσουμε την υφή του δέρματος. Και η αυτόλογη? Η αυτόλογη είναι, κατά την προσωπική μου εκτίμηση, πολύ πιο ασφαλής και πολύ πιο αποτελεσματική. Είναι επιστημονικά γνωστή ως PRP, που σημαίνει πλάσμα πλούσιο σε αιμοπετάλια. Εδώ το υλικό που χρησιμοποιούμε είναι το πλάσμα από το ίδιο το αίμα της ενδιαφερόμενης. Ουσιαστικά δηλαδή αξιοποιούμε την ικανότητα, την επουλωτική που έχει το αίμα, έτσι ώστε να διαγείρουμε τα δερματικά κύτταρα. Μέσα στο πλάσμα υπάρχει μια πληθώρα αυξητικών παραγόντων. Αυτές εκμεταλλευόμαστε για να αναγεννήσουμε το δέρμα. Αυτή τη μεθόδο την κάνει η Kim Kardashian και είναι πάρα πολύ διαδεδομένη. Ακριβώς. Είναι αγαπημένη τους. Λοιπόν, εδώ βλέπουμε σε κάποια πλάνα τα οποία είναι από το ιατρείο σας πώς ακριβώς γίνεται η διαδικασία. Βλέπουμε εσάς επί το έργο εκείνη τη στιγμή. Καθαρίζουμε το βοηθήστε δέρμα. μας λίγο. Ποια ακριβώς είναι η διαδικασία της αυτόλογης μεσοθεραπείας για μια κυρία που θέλει να την κάνει τώρα? Όπως ήδη στα πρώτα πλάνα φάνηκε, το αρχικό στάδιο είναι ίδιο όπως σε όλες τις μεθόδους της αισθητικής ιατρικής. Καθαρίζουμε το δέρμα κλπ. Εγώ θα ήθελα να σταθώ στην ουσία της διαδικασίας, που την ξεχωρίζει άλλωστε από οποιαδήποτε άλλη μέθοδο ως ιατρική μεσοθεραπεία. Γι' αυτό άλλωστε και την κάνουν μόνο γιατροί εξειδικευμένοι στην αισθητική ιατρική. Λοιπόν, ξεκινάμε με την αιμοληψία μικρής ποσότητας αίματος. Από το χεράκι μας κανονικά. Κανονική αιμοληψία. Το βάζουμε σε ειδικά σωληνάρια και στη συνέχεια τα σωληνάρια αυτά τα βάζουμε μέσα σε ένα μηχάνημα για να γίνει μια διαδικασία φυγοκέντρησης που κρατάει γύρω στα 7-8 λεπτά. Μέσα στο σωληνάριο υπάρχει ένα ειδικό τζέλ. Αυτό το τζέλ διαχωρίζει τα ερυθρά αιμοσφαίρια, τα οποία κατά κάποιο τρόπο τα παγιδεύει στο πάτο του σωληναρίου και τα διαχωρίζει από τα υπόλοιπα στοιχεία του αίματος. Αυτό που εμείς θα χρησιμοποιήσουμε στη θεραπεία μας βρίσκεται πάνω από το τζέλ. Το πλάσμα πλούσιο σε αιμοπετάλια. Πριν ξεκινήσει η έκχυση, κάνουμε και μία ενεργοποίηση με ασβέστιο. Ποιο είναι το αποτέλεσμα της μεθόδου? Δηλαδή, μια κυρία μετά τη συγκεκριμένη εφαρμογή, τι είναι αυτό που παρατηρεί στον καθρέφτη της? Έχει καταρχήν μία λάμψη το πρόσωπο. Ωραία. Έχει μία... Καθώς περνούν οι μέρες, βλέπει μία αλλαγή στην υφή του δέρματος και επειδή το ίδιο το υλικό μπορούμε να το χρησιμοποιήσουμε και σαν αυτόλογο φίλερ, βλέπει και διόρθωση κατά κάποιο τρόπο των ρητίδων. Όπως το ιαλουρονικό δηλαδή. Όπως το ιαλουρονικό. Όμως θα ήθελα εδώ να τονίσω ότι ο κύριος σκοπός μας δεν είναι απλά να γεμίσουμε μία ρητίδα. Σωστά. Θέλουμε να πάμε πολύ πιο πέρα από αυτό, να κινητοποιήσουμε μηχανισμό αναγέννησης, ανάπλασης του δέρματος, που είναι μια πιο συνολική αντιμετώπιση του προσώπου.
Και βέβαια μπορεί να εφαρμοστεί και αλλού, έτσι. Αυτό ήθελα να σε ρωτήσω. Δηλαδή, στο λαιμό, που είναι μια πολύ δύσκολη περιοχή, στον ντεκολτέ, που εκεί δεν παίρνουν μπότοξ ούτε ιαλουρονικά πολλές φορές, η συγκεκριμένη μέθοδος μπορεί να εφαρμοστεί? Βεβαίως, βεβαίως. Λαιμό, ντεκολτέ, χέρια, οπουδήποτε πιστεύουμε ότι χρειάζεται να δράσουμε αναπλαστικά, αναγεννητικά στο δέρμα. Πάρα πολύ ωραία. Πόσα συνεδρίες χρειάζεται, κυρία Αρναούτογλου? Αυτό βεβαίως εξαρτάται από την ηλικία και από το πρόβλημα που μπορεί να έχει η κάθε ενδιαφερόμενη, αλλά θα έλεγα ότι χρειάζεται ένας κύκλος 3-4 θεραπείων με μεσοδιαστήματα μηνός. Να εκμεταλλευτώ λιγάκι μια προηγούμενη ερώτηση που κάνατε σχετικά με την αποτελεσματικότητα. Η εμπειρία έχει αποδείξει ότι όλες οι γυναίκες την έχουν λατρέψει ως θεραπεία και γι' αυτό και επαναλαμβάνουν αναέτος τις θεραπείες τους. Και γι' αυτό, όπως είπατε και εσείς, είναι και η αγαπημένη του Hollywood. Ναι. Εγώ έχω δει φανταστικά αποτελέσματα. Θέλω να περνάει και το site σας από κάτω για να μπορούν να σας βρίσκουν οι τηλεθεατές μας. mydermatology.com.gr. Εντάξει. Ένα τηλέφωνο, αν κάποιος θέλει να επικοινωνήσει μαζί σας. Νομίζω μέσα του site. Μέσα στο site θα μπορούσαμε να το δούμε και το έχουμε και στο κέντρο. Να ρωτήσω, υπάρχουν τυχόν κίνδυνοι με τη συγκεκριμένη μέθοδο ή αδυναμία σε κάποια σημεία? Εγώ θα έλεγα ότι, να ξεκινήσω ανάπεδα, ότι το κύριο πλεονέκτημα είναι ότι δεν χρησιμοποιούμε υλικά ξένα προς τον οργανισμό. Γι' αυτό και έχουμε ένα απόλυτα αρμονικό, ένα εξαιρετικά φυσικό αποτέλεσμα. Δεν υπάρχουν κίνδυνοι αλλεργιών και παρενεργειών. Η γυναίκα μπορεί να επιστρέψει στις δραστηριότητές της αμέσως μετά τη θεραπεία. Και το πιο σημαντικό είναι ότι δεν υπάρχει κίνδυνος παραμόρφωσης. Ακριβώς. Δηλαδή, επιστρέφει το ovale του προσώπου χωρίς να αλλάξει κάτι πάνω στο πρόσωπό μας. Η αλήθεια είναι ότι δεν έχει τέτοιο κίνδυνο, όπως ίσως θα μπορούσε να συμβεί με κάποιες άλλες θεραπείες, είτε λόγω αστοχίας υλικού, είτε λόγω υπερβολικού ζήλου κατά την εφαρμογή. Με τα σημάδια τι γίνεται? Έχουμε μετά τη θεραπεία ή μπορούμε να πάμε κανονικά την επόμενη εργάσιμη στη δουλειά μας? Την επόμενη εργάσιμη μπορούμε να πάμε στη δουλειά. Φανταστικό. Ναι. Με ενδιαφέρει πάρα πολύ αυτή η μέθοδος. Εγώ τη λίγο κοιτάζω, να ξέρετε. Κάθε γυναίκα θα την ενδιέφερε. Γιατί είναι και ειδικά τώρα που πλησιάζει καλοκαίρι και δεν βάζουμε make-up, δεν βαφόμαστε, το θέλουμε για τις παραλίες και αυτά. Θέλουμε να έχουμε πολύ λαμπερό δέρμα. Πόσο διαρκεί το αποτέλεσμα? Ουσιαστικά, όπως όλες οι μεσοθεραπείες, είναι μέθοδος που θα πρέπει να επαναλαμβάνεται αναέτος. Βέβαια, διαπιστώνουμε ότι αν συνεχώς κάθε χρόνο κάνουμε τις θεραπείες αυτές, όλο και λιγότερο τις χρειαζόμαστε, για να είμαι ειλικρινής. Γιατί ουσιαστικά κάνει τη δουλειά του, αναγεννά το δέρμα. Να το πω διαφορετικά, θυμίζει στο δέρμα να παράγει κάτι που έχει ξεχάσει. Το σημαντικό είναι ότι δεν μπαίνει στο δέρμα μας κάτι ξένο υλικό. Μπαίνει κάτι από το ίδιο μας το σώμα. Δεν χρειαζόμαστε φάρμακα, δεν μπαίνουν υλικά περίεργα, δεν έχουμε επιπλοκές. Γι' αυτό και είναι μια μέθοδος την οποία επιλέγουν πάρα πολλές γυναίκες. Και ένα πολύ ωραίο δώρο λοιπόν να κάνετε στον εαυτό σας, γιατί και αυτή της γυναίκας, αλλά ακόμα και στις φίλες σας. Λοιπόν, κυρία Αρναούτογλου, ευχαριστούμε πάρα πολύ. Ένα μικρό μήνυμα στις γυναίκες που γιορτάζουν σήμερα. Θα ήθελα να πω ότι η ομορφιά είναι κάτι που ταιριάζει σε όλες τις γυναίκες, σε κάθε φάση και σε κάθε ηλικία της ζωής τους, και οφείλουμε στον εαυτό μας να αγαπάμε, να φροντίζουμε, να συντηρούμε ή και να βελτιώνουμε όταν χρειάζεται ό,τι η φύση μας έχει προσφέρει. Πολύ ωραία. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Να είστε καλά. Σας ευχαριστώ. Χρόνια πολλά και σε εσάς, λοιπόν. Χρόνια πολλά σε όλες μας. Και συναντήσαμε τον εκπρόσωπο της Κύπρου στη Eurovision, τον Χοβίγκ.